Είναι πραγματικά εκπληκτικά εύκολο να προσελκύσετε γυναίκες χωρίς κόπο. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να ακολουθήσετε ακριβώς αυτό που πρόκειται να αποκαλύψω σε αυτό το βίντεο. Γεια σας παιδιά, είναι η Σοφία Μονρό εδώ και σήμερα είμαι εδώ για να μοιραστώ κάτι που θα μπορούσε να αλλάξει εντελώς τον τρόπο που σκέφτεστε για την έλξη. Ετοιμαστείτε, γιατί αυτό που πρόκειται να μάθετε θα ανατρέψει όλα όσα νομίζατε ότι ξέρατε για την προσέλκυση γυναικών. Ξεχάστε όλα όσα έχετε ακούσει για την ανάγκη εμφάνισης που μοιάζει με μοντέλο ενός μεγάλου τραπεζικού λογαριασμού ή περίτεχνων κόλπα αποπλάνησης. Το πραγματικό μυστικό για να προσελκύετε αβίαστα τις γυναίκες βρίσκεται σε αυτό το βίντεο. Και όχι, αυτό δεν είναι κάποιο φτηνό τέχνασμα αυτοβοήθειας. Μιλώ για μια γνήσια αλλαγή νοοτροπίας που όχι μόνο θα αλλάξει τον τρόπο που σας βλέπουν οι γυναίκες, αλλά θα αλλάξει και τον τρόπο που βλέπετε τον εαυτό σας. Πριν όμως μπούμε σε λεπτομέρειες, να σας ρωτήσω κάτι. Έχετε νιώσει ποτέ αόρατοι για τις γυναίκες που σας ενδιαφέρουν, όπως ό,τι και να προσπαθήσετε, απλά δεν φαίνεται να σας προσέχουν? Αν έχετε νιώσει ποτέ έτσι, συνεχίστε να παρακολουθείτε, γιατί αυτό που πρόκειται να μοιραστώ μπορεί να το αλλάξει για τα καλά. Το μυστικό, φίλοι μου, βρίσκεται εξ ολοκλήρου στην νοοτροπία σας, όχι στην εμφάνισή σας, στο αυτοκίνητο ή ακόμα και στις αστείες γραμμές pick-up. Το παν είναι να έχεις αληθινή αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση. Ακούγεται απλό, σωστά, αλλά εδώ είναι η ανατροπή. Οι περισσότεροι άντρες το παρεξηγούν εντελώς. Όταν λέω αυτοπεποίθηση, δεν εννοώ αυτή την αλαζονική αναγκαστική συμπεριφορά που κάποιοι μπερδεύουν με την αυτοπεποίθηση. Εννοώ την αληθινή αυτοπεποίθηση που πηγάζει από μέσα, όπου νιώθεις πραγματικά άνετα με τον εαυτό σου, είτε έχεις την έγκριση κάποιου άλλου, είτε όχι. Σκεφτείτε κάποιον που θαυμάζετε, θα μπορούσε να είναι φίλος, μέντορας ή ακόμα και δημόσιο πρόσωπο. Τι τα κάνει ελκυστικά για εσάς? Βάζω στοίχημα ότι δεν είναι απλώς η εμφάνισή τους ή η κοινωνική τους θέση. Είναι κάτι που εκπέμπουν φυσικά. Αυτό είναι το είδος της γνήσιας εμπιστοσύνης που στοχεύουμε. Εδώ είναι το εκπληκτικό μέρος. Οι άνδρες που δεν αναζητούν απεγνωσμένα την έγκριση των γυναικών τείνουν να τις προσελκύουν περισσότερο. Ακούγεται αντίθετο, σωστά, αλλά σκεφτείτε το. Ποιος είναι πιο ελκυστικός? Κάποιος που προσπαθεί πάντα να εντυπωσιάσει ή κάποιος που νιώθει άνετα στο πετσί του χωρίς να χρειάζεται να αποδείξει τίποτα? Οι γυναίκες είναι απίστευτα οξυδερκείς σχετικά με αυτό. Μπορούν να πούν πότε ένας άντρας προσπαθεί πάρα πολύ, πότε κάθε του κίνηση υπολογίζεται να εντυπωσιάζει. Και ξέρετε τι, αυτό είναι μια απενεργοποίηση, γιατί σηματοδοτεί ανασφάλεια και έλλειψη αυθεντικότητας. Τώρα φανταστείτε το εξής. Μπαίνεις σε ένα μπαρ, βλέπεις μια υπέροχη γυναίκα και αντί να αγχώνεσαι για το πώς να την προσεγγίσεις, απλά χαμογελάς, σίγουρος για την αξία σου. Δεν τη χρειάζεσαι για να νιώθει ολοκληρωμένη ή επικυρωμένη, απλά είσαι εκεί, ζεις τη ζωή σου και απολαμβάνεις τη στιγμή. Αυτό το είδος ενέργειας, φίλοι μου, είναι μαγνητικό. Αλλά μην με παρεξηγήσετε. Αυτό δεν σημαίνει να αγνοείς τις γυναίκες ή να προσποιείσαι ότι δεν ενδιαφέρεσαι. Το κλειδί είναι να δείξετε γνήσιο ενδιαφέρον χωρίς να το κάνετε το κέντρο του κόσμου σας. Έχει να κάνει με το να είσαι ανοιχτός σε δυνατότητες, όχι να εξαρτάσαι από αυτές. Για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι είστε σε ένα πάρτι και παρατηρείτε μια γυναίκα που θα θέλατε να γνωρίσετε. Αντί να περάσετε όλη τη νύχτα αιωρούμενοι γύρω της για να τραβήξετε την προσοχή της, απλώς απολαμβάνετε το πάρτι, συνομιλείτε με διάφορους ανθρώπους και περνάτε καλά. Όταν έρχεται μια φυσική στιγμή να της μιλήσεις, το κάνεις χωρίς πίεση ή προσδοκίες. Αυτή η χαλαρή, γεμάτη αυτοπεποίθηση προσέγγιση είναι πολύ πιο ελκυστική από το να φανεί απελπισμένος για προσοχή. Και εδώ είναι κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν. Οι γυναίκες ανταποκρίνονται πολύ περισσότερο στο πώς νιώθετε παρά σε αυτό που πραγματικά λέτε ή κάνετε. Έχουν μια σχεδόν ασυνήθιστη ικανότητα να αντιλαμβάνονται τα συναισθήματα και την ψυχική σας κατάσταση.
Έτσι, εάν είστε ανήσυχοι, ανασφαλείς ή απελπισμένοι για προσοχή, θα το αισθανθεί, ανεξάρτητα από το πόσο ομαλός προσπαθείτε να είστε. Από την άλλη πλευρά, αν είστε πραγματικά σίγουροι, χαλαροί και ευχαριστημένοι με τον εαυτό σας, θα λάμψει σε ό,τι λέτε και κάνετε. Είναι σαν μια αόρατη γοητεία, στην οποία οι γυναίκες δεν μπορούν να αντισταθούν. Τώρα, ας αγγίξουμε κάτι ουσιαστικό. Μην βάζετε τις γυναίκες σε βάθρο. Ξέρω ότι αυτό μπορεί να ακούγεται αντίθετο με αυτά που διδάσκει η κοινωνία, αλλά ακούστε με. Όταν βάζετε κάποιον σε ένα βάθρο, αυτόματα τοποθετείτε τον εαυτό σας κάτω από αυτόν. Και μαντέψτε τι, κανείς δεν θέλει να είναι με κάποιον που βλέπει τον εαυτό του ως κατώτερο. Think about it. Have you ever noticed how bad boys often do well with women even though they're not exactly the best partners? It's not that women enjoy being mistreated. It's that these guys, with all their flaws, don't treat women as superior or unattainable. They treat them as equals. Women want a partner, not a worshipper. They're drawn to men who view them as equals, who challenge them positively, who have their own opinions, and aren't afraid to disagree when necessary. This brings me to my next point. Keep your standards high. I'm not saying to be picky about looks, but focus on values and how you're treated. When you have clear standards and stick to them, you're showing self-respect. And guess what? That's incredibly attractive. High standards mean knowing what you want and what you won't tolerate in a relationship. It means not settling for less than you deserve just out of a fear of being alone. When you show you value yourself, women naturally become more drawn to you because they see you as someone who respects himself and will likely respect them too. Remember, true attraction isn't about techniques or tricks. It's about becoming the best version of yourself, living a life you're proud of, and treating others and yourself with respect. So, how do you put this into practice? The first thing to know is that this is a journey. It doesn't change overnight. It starts with small shifts in how you think and act. Start by making a list of things you love about yourself. Yes, right now, grab a piece of paper and write them down. It might feel awkward, but it's powerful. Maybe you're a good listener, have a sharp sense of humor, or are dedicated to your work. Whatever those qualities are, acknowledging them is the first step to building solid self-esteem. Next, push yourself to do things that get you out of your comfort zone. This could be anything from starting a conversation with a stranger to learning a new skill. Each little victory builds your confidence. For example, if you've always wanted to try dancing but feared looking silly, go ahead and join a class. You'll not only broaden your experiences, but also prove to yourself that you can face your fears. And here's a practical exercise. The next time you go out, make a conscious effort not to try to impress anyone. Just be yourself, relax, and enjoy the moment. You'll be amazed at how this shifts the dynamics of your interactions. Pay attention to how people respond when you're just being you. Another vital tip: develop interests and passions outside of dating. Nothing is more appealing than someone who has a full, interesting life of their own. Not only does this make you more intriguing to others, but it also gives you a sense of purpose and fulfillment that doesn't rely on anyone else's approval. If this video resonated with you, don't keep it to yourself. Share it with friends, hit that like button, and subscribe for more content that can transform your love life. And don't forget to leave a comment below with the most valuable insight you gained. Your response could help other men facing similar challenges.